I will blur you. I will blur you. Don't worry. Show your face. I will blur you. Don't worry. How many years are you here? I'm 26 years in the prison. It's okay if I ask you what have you done to be here? Το περιεχόμενο που πρόκειται να παρακολουθήσετε είναι εξαιρετικά σπάνιο και ιδιαίτερο. Αναρωτιέστε γιατί? Γιατί δεν υπάρχει κάτι παρόμοιο στο ελληνικό YouTube. Το βίντεο διαδραματίζεται στο Παλαουάν, ένα μέρος το οποίο φημίζεται για την εξωτική ομορφιά και τα τρομερά τοπία του. Εμείς όμως δεν θα δούμε κάτι τέτοιο αυτή τη φορά. Βρισκόμαστε στο Πουέρτο Πρινσέσα και τα σχέδιά μας αλλάζουν τελευταία στιγμή. Οπότε και βρεθήκαμε να περνάμε την πύλη της φυλακής Iguajig, να συνομιλούμε με κρατούμενους, να βλέπουμε τους χώρους τους και έναν εντελώς διαφορετικό τρόπο σοφρονισμού. Εκτός από τους τρόφιμους της φυλακής, το επεισόδιο κάνει εμφάνιση και μία διασημότητα. So you are the one who started everything. Για κακή μας τύχη όμως δεν είναι αποκλειστικό και ο λόγος είναι πως πριν από εμάς την είχε ανακαλύψει ήδη το CNN. Ακόμη περιπλανιόμαστε στους δρόμους της πρωτεύουσας του Παλαουάν, δοκιμάζουμε street food. Which one is the best? Φιλιππινέζικο junk food. Στην ουσία είναι σαν να πηγαίνεις στο κεντάκι των Ηνωμένων Πολιτειών και να δοκιμάζεις KFC. Αλλά τρώμε και σε ένα καθαρά παραδοσιακό εστιατόριο που μπαίνεις μέσα μόνο αν είσαι εξυπόλυτος. Τέλος, επισκεπτόμαστε και το λόφο του Baker, μια μεγάλη παιδική χαρά στην ουσία. Το βίντεο όμως αυτό δεν είναι ειδικό για παιδιά. Το ταξίδι μας στις Φιλιππίνες λοιπόν έχει ακόμα μία στάση. Παίρνουμε βανάκι από Ελνίδο και πάμε... Πουέρτο Πρινσέσα! Φύγαμε! Η συγκεκριμένη διαδρομή υπολογίζεται στα 269 χιλιόμετρα. Επειδή όμως το οδικό δίκτυο του Παλαουάν δεν είναι και από τα καλύτερα, για να καλύψει κάποιος αυτήν την απόσταση χρειάζεται 4,5 με 5 ώρες, αν είναι φυσιολογικός οδηγός. Και ο δικός μας δεν ήταν. Λοιπόν, ο οδηγός μας εδώ πέρα είναι λίγο επικίνδυνος, είναι η αλήθεια. Εγώ πήρα δραμαμίνες. Εσύ πήρες δραμαμίνες. Θα πεθάνω. Τόσες μέρες κάνουμε face τους βίωρους του Χρήστου τώρα. Λοιπόν, έχουμε ξεκινήσει από Ελνίδο. Πάμε να δούμε τι θα δούμε σε αυτή τη διαδρομή. Θα φτάσουμε. Θα φτάσουμε ρε. Δεν νομίζω. Ο άνθρωπος είναι δολοφόνος και κανείς δεν αντιδράει. Ήμασταν συνολικά 10 άτομα στο βανάκι. Όλοι κρατιόμασταν από όπου βρίσκαμε και κανείς δεν έβγαλε άχνα. Θέλαμε μάλλον να κρατήσουμε τον οδηγό μας συγκεντρωμένο στο να σπάσει όλα τα ρεκόρ. Κάνουμε πρώτη στάση στη διαδρομή μας. Η διαδρομή μας είναι σαν Mario Kart ένα πράγμα. Ας το θεωρήσουμε όχι πρώτη στάση, ας το θεωρήσουμε πρώτο checkpoint. Οφείλω να ομολογήσω πως η στάση ήταν σε ένα πολύ όμορφο μέρος, αλλά δυστυχώς δεν καταφέραμε να το απολαύσουμε γιατί το μυαλό μας ήταν σε εγρήγορση για αυτό που θα ακολουθούσε, το οποίο πολύ σύντομα ξεκίνησε. Πάντως το πιο ωραίο που κάνει αυτός ο οδηγός είναι πως σε κάθε στροφή γέρνει και το κορμί του, δηλαδή κάθε φορά που έχουμε δεξιά στροφή γέρνει προς τα δεξιά για να μην τον πάρει αριστερά. Κάθε φορά που έχουμε αριστερά στροφή γέρνει προς τα αριστερά. Στάση για ανεφοδιασμό, πετρέλαιο λογικά. Ίσως να είναι και η τελευταία μας ευκαιρία για να κατέβουμε. Δεν κατεβήκαμε όμως και μέσα σε 4,5 ώρες, στις οποίες μέσα συμπεριλαμβάνονται και οι στάσεις, φτάσαμε στο Πουέρτο Πρινσέσα. Λοιπόν, το ξενοδοχείο φαίνεται ολοκαίνουργιο. Πάμε να δούμε τι έχουμε. Κυρία Ζωή, θα μας ανοίξετε? Καλώς τον! Έλα στο δωμάτιό μας, έλα να δεις. Μπες μέσα, μπες. Βάλε τα παντοφλάκια που σου έχουν αφήσει εδώ οι άνθρωποι. Καλή. Αρέσει, έχει δροσιά. Έχει δροσιά, έχει ανοιχτό κλιματιστικό. Έχει ένα μεγάλο κρεβάτι. Ένα μπλε χρώμα. Έλα να σου δείξω κάτι που δεν θα το πιστεύεις, έλα. Έχει ντουλάπα. Παλιά. Κοίταξε, τα έβλεπα είναι παλιά, αλλά είναι εντάξει. Κόζι. Οκ. Έλα να δεις, έχει ψυγείο. Και εδώ για να πλένεις τα πιάτα σου. Πλένω πιάτα. Τέλεια. Και δείξε και το μπάνιο που είναι μεγάλο. Εντάξει, ωραίο είναι. Για 20 ευρώ το βράδυ είναι πολύ καλό. Πλάκα κάνεις. Στην τιμή που μόλις ακούσατε συμπεριλαμβάνεται και το πρωινό. Και δεν πρόκειται για κάποια ευκαιρία, αυτές είναι οι τιμές που επικρατούν γενικά στην πρωτεύουσα του Παλαουάν όσον αφορά τα Airbnb. Πάμε να γνωρίσουμε λοιπόν λίγο καλύτερα το Πουέρτο Πρινσέσα.
Φυσικά θα αναρωτιέστε γιατί επισκεφτήκαμε το Puerto Princesa και δεν επισκεφτήκαμε κάποιο άλλο πιο τουριστικό μέρος του Παλαουάν ή των Φιλιππινών γενικότερα, όπως είναι το Μπορακάι και το Σιαργκάο. Δύο οι λόγοι. Τον έναν θα τον δείτε αύριο και αποτελεί ένα από τα 7 θαύματα της φύσης. Τον άλλο θα το δείτε σε λίγο στις οθόνες σας. Θέλαμε να νιώσουμε έτσι την εμπειρία, να δούμε μια μεγάλη πόλη των Φιλιππινών. Οπότε πάμε να απολαύσουμε αυτή την πόλη. Όσοι επισκέπτονται τις Φιλιππίνες συνήθως επιλέγουν την Μανίλα έναντι του Puerto Princesa. Και φυσικά όσοι επιλέγουν το Παλαουάν προτιμούν να πάνε στα εξωτικά μέρη όπως Κορών και Ελνίντο από το να επισκεφτούν ένα μεγάλο αστικό κέντρο. Αυτό ακριβώς και είναι το Puerto Princesa. Μια μεγάλη πόλη με κίνηση, πολυκοσμία και την γνωστή βαβούρα που συνήθως επικρατεί. Αν κάτι την κάνει όμορφη, αυτό είναι τα πάρκα με το πράσινο χρώμα που πραγματικά κυριαρχεί. Και αν κάτι την κάνει πανέμορφη, αυτό είναι οι άνθρωποι και τα χαμόγελά τους. Μικρά παιδιά τα οποία ποζάρουν στη κάμερα. Μαθητές και μαθήτριες που χαμογελούν ντροπαλά και χαιρετούν διστακτικά. Αλλά και ενήλικες που σου γνέφουν από μακριά να πλησιάσεις για να ανταλλάξετε μια κουβέντα ή απλώς σε χαιρετούν από την απέναντι μεριά του δρόμου, έχοντας πάντα ζωγραφισμένο στα χείλη τους ένα χαμόγελο. Δυστυχώς όλα αυτά σπανίζουν στο δικό μας και καλά δυτικό κόσμο. Το πιο συχνό φαινόμενο είναι πως όταν συναντιούνται τα βλέμματα δύο ανθρώπων στο δρόμο, συνήθως γίνεται η εξής απλή κίνηση. Σκύβουν το κεφάλι και απλώς προσπερνούν. Εξίσου απλή όμως είναι και η κίνηση, ένα νεύμα συνοδευόμενο με ένα ζεστό χαμόγελο. Μια πράξη γεμάτη ευγένεια, σεβασμό και ανθρωπιά. Αυτή λοιπόν η βόλτα στους δρόμους του Puerto Princesa ας μείνει εδώ και ας μας υπενθυμίσει ότι τελικά είναι αρκετά εύκολο να σκορπίσουμε λίγη καλοσύνη στον κόσμο. Αρκεί ένα νεύμα και ένα χαμόγελο. Πάμε να δούμε ακόμη ένα χαμόγελο τώρα, μόνο που αυτή τη φορά αποτυπώνεται σε ένα λογότυπο. Λοιπόν, η ζωή μου έκανε τη χάρη και ήρθαμε να δοκιμάσουμε φιλιππινέζικο junk food. Στην ουσία είναι σαν να πηγαίνεις στο Κεντάκι των Ηνωμένων Πολιτειών και να δοκιμάζεις KFC. Βρισκόμαστε στα Jollibee. Τα Jollibee είναι μια πολύ γνωστή αλυσίδα fast food και την παρομοιάζω με τα KFC γιατί έχουν σχεδόν ολόιδιο μενού. Δηλαδή ό,τι μπορείτε να φανταστείτε σε τηγανιτό κοτόπουλο. Ξεκίνησαν από εδώ ακριβώς που βρισκόμαστε, τις Φιλιππίνες, και πλέον μετρούν χιλιάδες υποκαταστήματα στην Ασία, την Αμερική, τη Σαουδική Αραβία και την Ευρώπη. Για να σας προλάβω, στην Ελλάδα δεν έχουμε και το πιο κοντινό είναι στο γειτονικό Μιλάνο. Η βασική διαφορά τους με τα KFC είναι στην τιμή. Τα Jollibee είναι πολύ φθηνότερα. Και όσον αφορά την γεύση, πολύ τίμια κατά την ταπεινή μου άποψη. Αν βρεθούν στο δρόμο σας λοιπόν, δώστε τους μια ευκαιρία. Η επόμενη μέρα ξημέρωσε και στο πλάνο είχαμε να πάμε να δούμε ένα από τα 7 θαύματα της φύσης. Τα πλάνα όμως είναι για να αλλάζουν. Η εκδρομή που είχαμε κλείσει για να δούμε ένα από τα 7 θαύματα της φύσης ακυρώθηκε λόγω κακοκαιρίας. Το μεγάλο βέβαια team του Value in Travel δεν σας άφησε έτσι. Ψάξανε όλη τη νύχτα να μας βρουν την καλύτερη λύση. Και αυτή είναι που παρέα με τον Άρτσι θα πάμε να δούμε το Walking Prison. Θα μπούμε μέσα στις φυλακές, θα προσπαθήσουμε να μιλήσουμε με κάποιους κρατούμενους. Οπότε πιστεύουμε ότι σας έχουμε ετοιμάσει ένα ωραίο επεισόδιο. Ας ξεκαθαρίσουμε αρχικά πως ο Άρτσι δεν είναι κάποιος ξεναγός. Είναι απλά ο οδηγός του συγκεκριμένου τρίκυκλου και θα κάνουμε μαζί του την διαδρομή που βλέπετε για να βρεθούμε στην φυλακή Wahig. Μια φυλακή η οποία είναι επισκέψιμη στο κοινό σαν κάποιο μουσείο ή τουριστικό αξιοθέατο. Το μοντέλο σοφρονισμού που ακολουθεί είναι πραγματικά μοναδικό και είναι γνωστή με το όνομα Prison Without Bars, δηλαδή φυλακή χωρίς κάγκελα. Εμάς όμως η πρώτη μας απόπειρα να περάσουμε την πύλη της συγκεκριμένης φυλακής απέτυχε. Πήγαμε να περάσουμε τον έλεγχο και είπαμε ότι χρειάζεται η ζωή να φοράει κάτι από πάνω της. Εγώ πραγματικά το σκέφτηκα το πρωί, αλλά δεν έδωσα σημασία. Οπότε ο Άρτσι θα μας πάει κάπου να αγοράσει κάτι ζωή και επιστρέφουμε να μπούμε στη φυλακή. Αφού είπαμε στον Άρτσι τι ακριβώς χρειαζόμασταν, σε πολύ λίγα λεπτά βρεθήκαμε σε ένα διπλανό χωριό και η ζωή βρέθηκε ακόμα μια φορά για ψώνια. You think this will do? They won't have problem with this. Okay, how much for this? 80 pesos, madam. Okay. Nice. Γεια! Ευχαριστώ. Ξανά πίσω λοιπόν στην πύλη της φυλακής. Αυτή την φορά η προσπάθεια μας να μπούμε στέφθηκε με επιτυχία. Περάσαμε όλους τους ελέγχους, δώσαμε τα στοιχεία μας, οι φύλακες με πολύ ευγενικό τρόπο μας ενημέρωσαν για τους κανονισμούς
Και κάπως έτσι ξεκινά μια εμπειρία που την βιώνει μόνο το 0,01% των ανθρώπων κατά τη διάρκεια της ζωής του. Στην ουσία τώρα έχουμε μπει μέσα στις φυλακές. Είναι ένα τεράστιο χωράφι, θα έλεγα. Δείτε και μόνοι σας. Ό,τι βλέπετε εδώ πέρα και καλλιεργείται, κατά βάση καλλιεργείται από τους κρατούμενους. Για την ακρίβεια, αυτό το μεγάλο χωράφι καλύπτει την έκταση των 26.000 εκταρίων, σχεδόν το τριπλάσιο του Παρισιού, και τα συναισθήματα που νιώθεις καθώς κατευθύνεσαι όλο και περισσότερο προς τα βάθη της φυλακής είναι περίεργα. Από την μία σε κυριεύει η ανυπομονησία και ο ενθουσιασμός, ενώ από την άλλη νιώθεις λιγάκι μαγκωμένος, κάνεις νευρικές κινήσεις και όλα αυτά προσπαθείς να τα κρύψεις πίσω από ένα μικρό χαμόγελο που φανερώνει αμηχανία. Σιγά σιγά όμως όλα αυτά αλλάζουν, καθώς βλέπεις τους χώρους και μιλάς με τους πρώτους κρατούμενους. Good afternoon. Hi, sir. We are from Greece. Αντικοπόμπο. Antetokounmpo. Yes, right. You love NBA. Yes. Yes, yes. This is the best thing from Greece. Yeah. You are from here, sir? You are from here, from Philippines? Yes? Puerto Princesa. Okay. Oh, did you? Yes, I will blur you. I will blur you. we Don't won't show worry. your face. I No, will blur you. Don't worry. They told us to the gate before that we must blur you. Okay. Και αυτός ήταν ο πιο βασικός κανόνας που μας τόνισαν όταν βρεθήκαμε στην πύλη της φυλακής. Καθώς περνούσαμε τον έλεγχο, φανταστείτε τύπου αεροδρομίου, οι κάμερες και ο εξοπλισμός μας κέρδισαν αμέσως το ενδιαφέρον. Εξηγήσαμε στους φύλακες τι ακριβώς κάνουμε και μας είπαν αυστηρά πως αν πρόκειται να δημοσιοποιήσουμε κάτι που να εμφανίζεται κάποιος κρατούμενος, πρωταρχικό μας μέλημα είναι να προστατεύσουμε τα προσωπικά δεδομένα του εκάστοτε προσώπου. Αυτός είναι και ο λόγος που βλέπετε θολωμένα πρόσωπα. Αυτός είναι και ο λόγος που δεν θα σας πούμε ονόματα ή οτιδήποτε μπορεί να προδώσει την ταυτότητα αυτών των ανθρώπων. Θα σας πούμε όμως για αυτό το μέρος, το οποίο σίγουρα δεν μοιάζει καθόλου με φυλακή. Γήπεδα μπάσκετ, γήπεδο τένις, καταπράσινοι προάβλοι χώροι, οι οποίοι συντηρούνται από τους 5.000 κρατούμενους που φιλοξενεί η φυλακή Ouahig. Φυσικά σε ένα τέτοιο μέρος δεν μπορεί να λείπει το θρησκευτικό στοιχείο, γιατί όπως και να το κάνουμε, για να σοφρονιστεί κάποιος, να γίνει καλύτερος άνθρωπος και να βγει ξανά στην κοινωνία, πρέπει να έχει πίστη. Δεν έχει σημασία το αν θα πιστέψει σε κάποιο Θεό ή στον εαυτό του. Το μόνο σίγουρο είναι πως πρέπει να πιστέψει πως υπάρχει ή έχει την δύναμη να τα καταφέρει. Ανάμεσα σε όλα αυτά τα κτίρια που βλέπεις καθώς περιπλανιέσαι στο κομμάτι που επιτρέπεται στην φυλακή Ouahig, υπάρχει και ένα μαγαζί με χειροποίητα αντικείμενα τα οποία κατασκευάζουν οι τρόφιμοι με τα ίδια τους τα χέρια. Εμείς λοιπόν αποφασίσαμε να αγοράσουμε κάποια σουβενίρ θέλοντας να στηρίξουμε το συγκεκριμένο μοντέλο σοφρονισμού, και οι κρατούμενοι που είχαν τη διαχείριση του συγκεκριμένου μαγαζιού προσφέρθηκαν να μας υπογράψουν δίνοντας μια μοναδική πινελιά στην εμπειρία μας. My name is Joy. But here, Yeah, we will write Atha, I think. Atha. T-H, Atha. Ata. A-T-H-A. Yeah. It's for her little sister. Σίγουρα όλα αυτά που βλέπετε θα σας κάνουν να αναρωτιέστε τι είδους φυλακή είναι αυτή. Πώς γίνεται κρατούμενοι να περιφέρονται ελεύθεροι και να μιλούν με αγνώστους? Είναι ασφαλές να χρησιμοποιούν αιχμηρά αντικείμενα ή εργαλεία που μπορούν να κάψουν επιφάνειες? Και όλα αυτά χωρίς καμία επίβλεψη? Αυτό είναι το μοντέλο σοφρονισμού λοιπόν που ακολουθεί η συγκεκριμένη φυλακή. Δίνει σταδιακά στους τρόφιμους την ελευθερία τους και προσπαθεί να τους εντάξει ομαλά στην κοινωνία, με το να μάθουν κάποια τέχνη ή να κάνουν κάποια χειρονακτική αγροτική εργασία. Ακόμα και η επίσκεψη τουριστών στη φυλακή είναι και αυτή στα πλαίσια σοφρονισμού. Με αυτόν τον τρόπο οι κρατούμενοι έρχονται σταδιακά σε επαφή με τον έξω κόσμο και τους υπόλοιπους ανθρώπους. Με αποτέλεσμα η κοινωνία που τους περιμένει να μην είναι και τόσο άγνωστη εν τέλει. Όλα αυτά τα προνόμια όμως ο κάθε κρατούμενος δεν τα έχει εξ αρχής. Τα κερδίζει σταδιακά. Ρωτήσαμε λοιπόν έναν τρόφιμο της φυλακής Ouahig για την ιστορία του και για το πώς λειτουργεί το σύστημα. Αυτός ο άνθρωπος λοιπόν μας είπε ευγενικά να χαμηλώσουμε την κάμερα έτσι ώστε να μην φαίνεται η μορφή του και δέχτηκε να μας μιλήσει. Can we walk around? Only brown t-shirt. Only brown. The blue t-shirts are only compound. Every day in the morning, and the work in the farmer, and Yes. Many security. 500 people in this blue t-shirts go to the farmers and work. Okay, and you sleep where? Well, in the compound only.
So the brown T-shirt is in the minimum area, minimum security? Yes, minimum category. And the blue T-shirt? It's only medium, the only compound only. In the medium. And you have... Medium and maximum. Okay, and you have the maximum security? Yes. Them not allowed it to come out? Allowed, it's only work. And finished work is go back to the another okay, only for work. Yeah. They come out for only for work. Back to the home. Okay, okay. Inmates step by step. Only first in the orange T-shirt, the maximum category. Yes. And 3 months stay here and step to the brown T-shirt, blue T-shirt. Blue T-shirt. Blue T-shirt stay here in the 12 years. 12 years. And good behaviors in the barracks compound and transfer to the minimum. So 12 years is a long time to wait there. 12 years in the compound. First the orange and second step by blue T-shirt, 12 years stay here, and good behaviors and transfer to the minimum. Not good behaviors, stay in the barrack, not allowed to the out only. Okay, okay. That's good, that's good. How many years are you here? This year is free. I'm 26 years in the prison. 26 years? 26 years. Yeah. I'm 29 years old. Yeah. I'm Manila, 10 years, and here 16 years. Oh, you do... Manila, NDP is a big compound. It's many people inmates, 42,000. Every 1 month, transfer in the all inmates, all colonies, the Philippines. Okay. Philippines have many colonies. It's Palawan, Sablayan, Yes. Mindoro, and Zamboanga. Okay. Only every 1 month transfer here, 500 and 1,000 people in it. Okay. It's okay if I ask you what have you done to be here? Selling drugs. Drugs. Only selling or you are user too? User and selling. User and selling. Okay. Okay. Now happy to go out this year? Yes, I'm waiting till the calling the office. Okay. And the calling is 22 higher supply. That's good for you, sir. That's good for you. Nice. Thank you. Okay. Thank you very much. Thank you Thank for you your very time. much. Thank you, sir. Bye. Thank you your very name much. My name is Chris. Chris and Zoe. Zoe. Yes, thank you. Hi. Thank you very much. Thank you very much. Thank you, sir. Bye. Bye. Η αλήθεια είναι πως την συγκεκριμένη συζήτηση και την συγκλονιστική εμπειρία της επίσκεψης σε αυτήν τη φυλακή θα την θυμόμαστε για πολλά χρόνια. Το δικό μου συμπέρασμα είναι πως το συγκεκριμένο μοντέλο σοφρονισμού σίγουρα δίνει σε αυτούς τους ανθρώπους μια δεύτερη ευκαιρία. Θα ήθελα όμως και την δική σας γνώμη σχετικά με το θέμα. Γράψτε μου λοιπόν στα σχόλια πώς σας φάνηκε η όλη εμπειρία και αν συμφωνείτε με το συγκεκριμένο σύστημα. Ή ακόμη αν θέλετε να μου απαντήσετε στο εξής ερώτημα. Πιστεύετε στις δεύτερες ευκαιρίες? Και κάπου εδώ η βόλτα μας στη φυλακή τελειώνει. Επόμενη στάση. Bakersfield. Okay, we are ready to go to Bakersfield. Yeah. Let's go. Συνεχίζουμε λοιπόν παρέα με τον Άρτσι και το μοναδικό τρίκυκλό του για τον λόφο του Baker. Αν ήταν να σχολιάζω την διαδρομή θα έλεγα μονάχα μία λέξη. Ανηφορική. Και το εργαλείο QS 5930 άρχισε να ζορίζεται. Παρ' όλα αυτά ανεβήκαμε και τώρα κάνουμε στροφή 180 μοιρών στο ύφος του επεισοδίου. Από τις φυλακές πάμε να μεταφερθούμε σε μια μεγάλη παιδική χαρά στον λόφο του Baker. Πρόκειται για ένα μεγάλο θεματικό πάρκο όπου αγαπημένα πολύχρωμα καρτούν έχουν τη τιμητική τους. Το μέρος είναι φανταστικό και καταπράσινο, προσφέρει πολλές δραστηριότητες για μικρά παιδιά και χαλάρωση για μεγάλα παιδιά. Ακόμη υπάρχει ένα σποτάκι το οποίο χαρίζει μια εκπληκτική θέα προς την πόλη του Πουέρτο Πρινσέσα. Από το σημείο αυτό, όταν ο καιρός είναι καθαρός, μπορείς να δεις ολόκληρη την ακτογραμμή της πρωτεύουσας του Παλαουάν και ένα μαγικό ηλιοβασίλεμα. Το συγκεκριμένο μέρος ξεκίνησε από έναν απλό φούρνο, εξού και το όνομά του, αλλά εξελίχθηκε σε αυτόν τον πολυχώρο που βλέπετε. Φυσικά ο φούρνος λειτουργεί ακόμη και εμείς δεν παραλείψαμε να δοκιμάσουμε μερικά από τα αρτοσκευάσματά του.
Ξεκινάμε με brownie. Τα οποία δεν μας τρέλαναν, οπότε πάμε παρακάτω. Αυτά ονομάζονται Kringles. Μας τα πρότεινε μια πολύ καλή φύλακας από τις φυλακές που μας τα πρότεινε. Σοκολατένιο με άχνη. Ωραίο. Θα πάρουμε κι άλλο παιδιά. Είναι σαν τσιμαρένια σοκολάτα. Έτσι, νιώθεις την υγρασία χωρίς όμως να σε ενοχλεί. Αυτό εδώ που βλέπετε είναι αυτό για το οποίο θυμίζεται στην ουσία το Baker Street. Είναι γενικά ένα θυμισμένο γλυκό εδώ στο Παλαουάν. Λέγεται Hopia Ube. Το γύρω-γύρω είναι σαν επικάλυψη και μέσα είναι πιο υγρό. Προσωπική μου γνώμη, τα Kringles είναι καλύτερα. Αλλά έπρεπε να το δοκιμάσω. Κάναμε λοιπόν μια αξιοπρεπέστατη αιχμή γλυκόζης και αφήσαμε πίσω μας τον λόφο του Baker μαζί και τον φίλο και οδηγό μας Άρτσι. Ξεκινήσαμε λοιπόν για την επόμενη μας στάση και η διαδρομή μας επιφύλασε κάτι πολύ όμορφο. Καθώς περπατούσαμε σε ένα στενό δρομάκι του Πουέρτο Πρινσέσα, ακούσαμε πίσω μας ποδοβολητά. Εμφανίστηκαν μπροστά μας λοιπόν αυτές οι τρεις φατσούλες, με χαμόγελο και μάτια που έλαμπαν από αθωότητα. Το μόνο που έκαναν ήταν να απλώσουν τα χέρια τους και να μας χαρίσουν από ένα λουλούδι, σαν να ήθελαν να μας προσφέρουν ένα κομμάτι από τον κόσμο τους. Μία κίνηση τόσο απλή που έμοιαζε με υπενθύμηση πως ο κόσμος που ζούμε δεν είναι κακός, αρκεί να αφήσουμε λίγο χώρο μέσα μας για αυθεντικότητα, αυθορμητισμό και αγάπη. Δηλαδή να γίνουμε ξανά παιδιά. Και αφού πήραμε τα δώρα μας, σαν σωστοί Ευρωπαίοι με επιρροές από την Αμερική, ήρθαμε στο εμπορικό κέντρο του Πουέρτο Πρινσέσα. Είναι το πιο σύγχρονο που έχει το Πουέρτο Πρινσέσα. Έχει αίθουσες κινηματογράφου, για μαγαζιά, για φαγητό. Πάμε να το δούμε. Πάμε να το δούμε. Σαν εμπορικό είναι αρκετά καινούριο, αλλά δεν μπορώ να σας πω ότι δεν έχουμε και καλύτερα στην Ελλάδα. Όπως σε όλα τα εμπορικά λοιπόν, έτσι και σε αυτό υπάρχουν μαγαζιά με ρούχα και φαγητό, διάφορα brands με κοσμήματα, αλλά υπάρχει και ένα κατάστημα που δεν έχουν τα ελληνικά εμπορικά και αυτό είναι το κατάστημα της DJI. Όπως καταλαβαίνετε, εντυπωσιάστηκα αφού ο μισός εξοπλισμός μας είναι DJI. Γράψτε μου ένα σχόλιο σχετικά με το πώς σας φαίνονται τα προϊόντα της και αν θέλετε να κάνουμε ένα βίντεο καθαρά για εξοπλισμό. Ας αφήσουμε πίσω το εμπορικό και πάμε για ακόμη μία φορά να περιπλανηθούμε στους δρόμους της πόλης του Πουέρτο Πρινσέσα. Αλλαγμένη κάπως αυτή τη φορά και πιο όμορφη θα έλεγα, λόγω ώρας μάλλον. Το vibe που σου δίνουν οι κάτοικοι της πόλης όμως συνεχίζει να είναι κάτι μοναδικό. Μοναδικό είναι και το street food που έχουν οι Φιλιππινέζοι. Ή μάλλον να το θέσω καλύτερα, ιδιαίτερο. Hi ma'am, this is sausage, hot dog, yeah, and the other one? Pork and? Chicken and steam. Chicken and? And steam. And steam, okay. Which one is the best? Which one is the best? This one with chicken? That's intestine. Okay, Chicken and intestine. okay. Fast? Εσύ. Okay, okay. One of this. Okay. How much? 10. 10. What? Okay? Θα πάρω κι εγώ. So, two of this. Ποιο θέλεις? Αυτό, and I will take this. Okay. Thank you. Thank you very much. It's good. It's really good. No. Very good. Thank you very much. Ωραία. Τι τρώω, έντερο κότας. Ναι. Ναι. Αλήθεια. Ναι. Τι σου είπε ότι είναι. Ναι. Αλήθεια. Ναι. Αλήθεια. Ναι, βρε. Αλήθεια. Ναι.
Καπετανός. Για τους λάτρεις της στατιστικής, να ξέρετε πως η Ζωή ακόμα ρωτάει τι ήταν αυτό που έφαγε εκείνη την ημέρα. Συνεχίσαμε λοιπόν να περιπλανιόμαστε για λίγο βλέποντας κάποια κτίρια που όταν βρεθεί κάποιος στο Πουέρτο Πρινσέσα αξίζει να επισκεφτεί. Κάτι ακόμη που αξίζει είναι να μας κάνετε ένα subscribe, όπως ακριβώς έκαναν τα παιδιά που πετύχαμε να παίζουν μπασκετάκι έξω από τον καθεδρικό ναό της πόλης. Hi guys, value in travel! Just search it in YouTube! Value, V-A. I know what value is spelling. Value, yeah. Travel. Value in travel. Subscribe. Travel? Yeah. Yes. Yeah. Okay. Yeah. Can you tell them to subscribe? Subscribe to the Philippines. Yeah, subscribe to Philippines and Value in Travel. Thank you guys, bye. Thank you very much. Thank you. What's your name, your dog? Μ' αρέσει πολύ το μέρος που ήρθαμε, Χρήστο. Θέλεις να πεις για το μέρος? Ναι. Ή να πεις εσύ. Εγώ θα πω ότι το μέρος που βρισκόμαστε είναι η πρώτη ζυθοποιία του Παλαουάν, όλου του νησιού. Πάρα πολύ σωστά. Είναι ένα ζυθοποιείο τοπικό. Έχει διάφορες παρελίσιες, 4 διαφορετικές. Ξεκινάμε με μια IPA για τον Χρήστο και μια ελαφριά ξαφιά για μένα. Φυσικά τις δοκιμάσαμε και τις 4 και η αλήθεια είναι πως μέχρι τότε είχαμε κάνει wine tour, whisky tour, αλλά δεν είχαμε κάνει ποτέ beer tour. Είχε φτάσει αυτή η στιγμή λοιπόν. Οι άνθρωποι μας έκαναν με μεγάλη χαρά και προθυμία μια ξενάγηση στο ζυθοποιείο τους. Μάθαμε τα μυστικά της διαδικασίας παρασκευής μπύρας, αλλά και την ιστορία του συγκεκριμένου ζυθοποιείου. Πρόκειται για υποδειγματική γυναικεία επιχειρηματικότητα. Η Άια και η Μαλού ίδρυσαν αυτή την επιχείρηση το 2012 και κατάφεραν να γίνουν πρωτοσέλιδα στο CNN, το BBC και να προωθούνται από αεροπορικές εταιρείες όπως η AirAsia. Εδώ γνωρίσαμε και την διασημότητα που σας αναφέρουμε στην αρχή, την Άια. So you are the one who started everything. Okay. I'm one of the crazy ones. Oh, okay. Two of us. Yeah. Unfortunately, my partner actually really started this a little faster than Oh, I'm sorry. This is her legacy. Yes, it is. Εκτός από κληρονομιά, είναι και πρέπει να θεωρείται τρανταχτή απόδειξη πως όταν έχεις μεράκι, πίστη σε αυτό που κάνεις και πραγματική όρεξη για δουλειά, τίποτα δεν μπορεί να σε σταματήσει. Ούτε οι δυσκολίες, ούτε τα εμπόδια, πόσο μάλλον τα στερεότυπα που επιβάλλει η ίδια η κοινωνία. Μας έμεινε μια στάση για να κλείσει αυτό το επεισόδιο και νομίζω πως δεν υπάρχει καλύτερος τρόπος από το να κλείσουμε με φαγητό. Ένα καθαρά φιλιππινέζικο εστιατόριο που μπορείς να μπεις μόνο αν είσαι εξυπολείτος. Είναι αυθεντικό φιλιππινέζικο. Είναι σαν να μπαίνεις μέσα σε ένα φιλιππινέζικο σπίτι. Εδώ αυτό κάνεις στις Φιλιππίνες, βγάζεις τα παπούτσια σου όταν είναι να μπεις. Είναι όλο το μαγαζί φτιαγμένο έτσι, έχει αυτή την επιρροή. Λοιπόν, Ζωή, ένα πράγμα θα σου πω. 15 μέρες είμαστε στις Φιλιππίνες, 15 μέρες έψαχνες μαγαζιά. Αυτό το μαγαζί, την τελευταία μέρα που βρισκόμαστε στις Φιλιππίνες, είναι το καλύτερο. Ο χώρος του μαγαζιού ήταν πραγματικά εντυπωσιακός. Ξύλινες μάσκες και διάφοροι χρωματιστοί πίνακες κρεμασμένοι στους τοίχους. Μία μικρή λινούλα και μια γωνιά αφιερωμένη στην μουσική. Αν αναρωτιέστε, έκατσα να μάθω γιουκαλίλι, αλλά η Ζωή αρνήθηκε να έρθει να με βιντεοσκοπήσει. Σχετικά με το φαγητό, όλα ήταν άκρως γευστικά και κατά βάση στο μενού είχαμε θαλασσινά. Πιστεύω τρώγοντας εκεί, εκείνο το βράδυ, είπαμε αντίο στις Φιλιππίνες με τον καλύτερο τρόπο. Από το αεροδρόμιο του Πουέρτο Πρινσέσα, λοιπόν, θα σας αποχαιρετήσουμε. Τελειώνει αυτό το ταξίδι. Με βάρος, έτσι μεγάλο, εγώ εδώ έχω ένα σπίξιμο, δεν μπορώ να αρχίσω να κοιτάξω να σου λέω. Περάσαμε τέλεια. Περάσαμε τέλεια, όντως. Και δεν θέλουμε να γυρίσουμε, αλλά όλα τα ωραία τελειώνουν για να προγραμματίσουμε τα επόμενα. Ακριβώς. Πρέπει λοιπόν να γυρίσουμε. Αυτές οι 15-16 μέρες στις Φιλιππίνες μας χάρωσαν τρομερές αναμνήσεις. Άμα έχω να πω κάτι για αυτό το μέρος είναι απλά επισκεφτείτε το. Απλά ελάτε εδώ. Αυτά. Να προσέχετε. Και να θυμάστε. Να ταξιδεύετε με αεροπλάνα, τρένα, πλοία, λεωφορεία, δεν έχει καμία σημασία.
Αποκτήστε εμπειρίες και δημιουργήστε αναμνήσεις. Γνωρίστε νέα μέρη και ανθρώπους. Που ξέρετε, μπορεί κάτι από αυτά να σας ταιριάζει λιγάκι παραπάνω. Να ταξιδεύετε, γιατί η ζωή είναι πολύ μικρή και ο κόσμος μας τεράστιος.